Γιατί κάνεις πως ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Σήμερα θα παίξουμε FC Mobile και θα φτιάξουμε τη Dream Team του Mbappé. Ναι, του Mbappé. Έχω βρει ένα βιντεάκι που λέει τη Dream Team του Mbappé και θα το δούμε μαζί και θα βάλουμε όποιους παίκτες λέει. Εντάξει, πάμε να το δούμε. Λοιπόν, αυτό είναι το βιντεάκι, πάμε να δούμε. Μπουφόν! Τερματοφυλακάρα, μόλις μπήκε στο FC, φέτος δηλαδή, από τους καλύτερους τερματοφύλακες για μένα. Εσάς, ποιος είναι ο αγαπημένος σας τερματοφύλακας? Γράψτε κάτω στα comments. Καταρχάς πάμε να δούμε αν τον έχω πριν να τον αγοράσω. Ένα λεπτό. Α, νάτος, ωραία. Μπουφόν, καλώς όρισες στην ομάδα. Και πάμε 64 overall από 62. Μια χαρά. Και τώρα πάμε να δούμε τον επόμενο παίκτη που θα βάλει ο Κίλιαν. Λοιπόν, εδώ είχαμε μείνει. Πάμε. Πάολο Μαλτίνι. Από τα καλύτερα backs στον κόσμο, ίσως και το καλύτερο, μαζί με τον Βαντάκη και τον Σίλιο Ράμος για μένα. Πάμε να βάλουμε έναν Πάολο Μαλτίνι στην Dream Team του Kylian Mbappé. Και εδώ επίσης θέλω να δούμε άμα έχω Πάολο Μαλτίνι. Εγώ δεν έχω δει κανέναν ως τώρα. Και όχι παιδιά, δεν έχω Πάολο Μαλτίνι. Πάμε να αγοράσουμε έναν όμως. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον Μαλτίνι. Αυτός εδώ πέρα είναι λίγο ακριβώς και λέω να έχουμε πιο πολλά coins για τους επιθετικούς μας. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι θα βάλει. Είναι Mbappé, πιστεύω ότι θα είναι λίγο ακριβή η ομάδα του. 4.445.000 coins. Πάολο Μαλτίνι. Καλώς όρισες στην ομάδα. Πάμε να βάλουμε τον Πάολο Μαλτίνι. Όρισε το Μαλτίνι. Μπες στην ομάδα. Μαλτίνι Μπουφόν. Λες να είναι full icon η ομάδα. Εγώ πιστεύω ότι θα βάλει κανένα Ρονάλντο αφού είναι αγαπημένος παίκτης. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε το επόμενο center back. Πεπέ! Για να δούμε τι κάρτες... τελικά δεν είναι full icon. Για να δούμε τι κάρτες έχει ο Πεπέ. Από ό,τι φαίνεται παιδιά ο Πεπέ δεν υπάρχει εδώ και άμα γράψει Πεπέ δεν εμφανίζεται. Άρα εγώ λέω να βάλουμε κάποιον που έχει παίξει πολλά μάτς. Δηλαδή Μαρκίνιους ξέρω εγώ. Πάω να δω και σας λέω. Από ό,τι φαίνεται ο Εμποπέ έχει παίξει τα περισσότερα μάτς με τον Μαρκίνιους. Και πάμε να αγοράσουμε δηλαδή έναν Μαρκίνιους. Παιδιά είναι center back, δεν θέλω να πάρω την απλή του και σκέφτομαι να πάρω αυτή, αλλά δεν νομίζω ότι θα πάρθει. Γι' αυτό σκέφτομαι και αυτή να πάρω, αλλά αυτή είναι πανάκριβη και για 1 εκατομμύριο είναι πάρα πολύ. Αλλά εντάξει, για το βίντεο θα το κάνω 11 εκατομμύρια coins, 11 εκατομμύρια coins, Μαρκίνιους, μάλιστα, οκ. Παιδιά, περιμένω τώρα 20 λεπτά περίπου, ο Μαρκίνιους δεν έχει πάρθει ακόμα. Λέω να πάρω ένα χειρότερο Μαρκίνιους, τον απλό Μαρκίνιους. Συγγνώμη ρε παιδιά, αλλά δεν γίνεται. Δεν μπαίνεται. Και λοιπόν, νάτος. 435.000 coins, Μαρκίνιους. Καλώς όρισες. Οκ, άμα πάει έτσι όλη η ομάδα, καλά. Πάμε να βάλουμε το Μαρκίνιους εδώ πέρα.
στην ομάδα του Εμπαπέ. Λοιπόν, 87 overall. Οκ. Εντάξει, δεν είναι κακό το 87, αλλά δεν είναι και το καλύτερο. Μαρκίνιος Μπαπ. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τον επόμενο παίκτη του Εμπαπέ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τον επόμενο παίκτη. Right back is Καφού. Οκ, ωραίος παίκτης ο Καφού, από τους καλύτερους. Ξέρω ότι υπάρχει στο FIFA, στο FC Mobile. Ναι. Πάμε να τον βάλουμε. Καταρχάς, ας δούμε άμα τον έχω, γιατί δεν θυμάμαι καθόλου. Και όχι, δεν έχω Καφού. Ξέρω ότι είναι 91 overall η αυλή του. Και πάμε να αγοράσουμε έναν Καφού. Παιδιά, έχω ψάξει τον Καφού με 1000 διαφορετικούς τρόπους. Μου βγάζει μόνο αυτόν. Δεν ξέρω γιατί δεν μου βγαίνει ο Καφού. Δεν ξέρω, δεν μου βγάζει Καφού. Καθόλου όμως. Δεν υπάρχει ο Καφού, δεν ξέρω γιατί. Καθίστε να το ψάξω λίγο ακόμη και θα σας πω μετά. Όχι παιδιά, έψαχασα ακόμη 10 λεπτά, δεν βρήκα τίποτα. Ο Καφού δεν ξέρω, δεν υπάρχει, δεν τον βρίσκω, ενώ προχτές είχα Καφού. Δεν ξέρω. Πάμε να βάλουμε τον παίκτη που έχει, το right back που έχει παίξει τα περισσότερα μάτς με τον Εμπαπέ. Από ό,τι είδα ήταν ο Χακίμι, πάμε να αγοράσουμε έναν Χακίμι. Ο Χακίμι έχει μόνο 84 κάρτα που είναι χάλια. Συγγνώμη, αλλά είναι χάλια για αυτό το right back. Είναι φοβερός, αλλά έχει χάλια κάρτα. Δεν ξέρω γιατί βήχω. Πάμε να τον βάλουμε στην ομάδα. Λοιπόν, πάμε να τον βάλουμε. Από 84, Χακίμι τον είχα. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Πάμε. Από τη μια μεριά χρυσή και από την άλλη icon. Ωραία. Πάμε στον επόμενο παίκτη. Και πήγαμε σίλβερο, 71 overall. Μια χαρά. Πάμε να δούμε τον επόμενο παίκτη του Εμπαπέ. Πάμε τώρα. Ρομπέρτο Κάρλος, ναι. Πάμε λίγο. Πάμε τον Κάτσε λίγο να δούμε άμα τον έχουμε. Δεν νομίζω να έχω κανένα καλό, κάτσε να δω. Μπα, όχι. Ρομπέρτο Κάρλος. Ρομπέρτο Κάρλος. Πού είσαι Ρομπέρτο? Δεν έχω Ρομπέρτο. Δεν έχω Κάρλος. Α, νάτος ο Κάρλος. Ρομπέρτο Κάρλος. Καλώς όρισες. Καλώς όρισες στην ομάδα μας. Ωραία. Δεν είναι ο καλύτερος Ρομπέρτο Κάρλος, αλλά αυτόν είχα, αυτόν έβαλα. Υγεία. 10 εκατομμύρια. Αλλά 74 rating. Μια χαρά. Πάμε στον επόμενο παίκτη. Ζιντάν. Ωραία. Ήρθε η ώρα να παίξουμε με τσεβαλιές. Α, πρέπει να αλλάξω σύστημα. Τώρα το δω. Ναι, ένα λεπτό. Και άλλαξε το σύστημα, πάμε να βάλουμε το Ζιντάν. Έχω ένα Ζιντάν εδώ πέρα, τον απλό. Αλλά είναι, τον έχω κάνει νομίζω rank up και έχει πάει 95 overall, ναι. Παίζει κάμα, αλλά θα τον βάλουμε center mid από ό,τι έδειξε εδώ. Μπαπ, Ζινεντίν, Ζιντάν, 78 overall. Πάμε να γίνουμε gold, μια χαρά. Τέλειο overall έως τώρα, super το είμαστε. Πάμε στον επόμενο παίκτη. Επόμενος ο Τρογμπά είπε. Δεν παίζει. Ζιντάν. Δεν ακούω τι λέει. Ένα λεπτό. Ζιντάν και μετά. Πολπομπά. Ένα λεπτό. Παιδιά δεν καταλαβαίνω τι λέει.
Πολπομπά, κάτι τέτοιο λέει. Ναι, και πάμε να βάλουμε Πολπομπά. Παιδιά, Πολμπά δεν μου βγάζει κανέναν. Πάμε να βρούμε, να ψάξουμε λίγο ακόμη κανένα δεκάλεπτο και θα σας πω μετά. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά δεν βρήκα κάτι. Θέλω να βάλω έναν πολύ καλό του φίλο τώρα στην Real Madrid. Νομίζω ξέρετε ποιος είναι. Ορίστε οι κάρτες του Bellingham. Εκτός από αυτόν εδώ του Bellingham που είναι ο δίδυμος του αδερφός, από ό,τι έχω καταλάβει. Λοιπόν, Belly goal. Είναι όλοι πανάκριβοι όλοι. Θα πάρω αυτόν που κι αυτός είναι πανάκριβος. Αχ, τι θα κάνω. Τέλος πάντων. Σε πήρε τώρα. Bellingham δηλαδή. Λοιπόν, καλώς όρισες στην ομάδα. Πάμε να δούμε με τον Bellingham πώς θα πάμε. Εγώ σας το είπα, από τη μια μεριά θα είναι... Όπα, εδώ πέρα γιατί άλλαξατε εσείς. Ναι, λοιπόν, από τη μια μεριά θα είναι icons και από την άλλη θα είναι κανονικοί απλοί παίκτες. Λοιπόν, τον πέρασα. Bellingham, που είναι νάτος. Καλώς όρισες στην ομάδα. Λοιπόν, πάμε 80 overall. Οκ, μια χαρά. Πάμε τώρα στο CDM, λογικά. Πάμε εδώ. Πάμε. Ποιος είναι αυτός? Εδώ είμαστε. Βιερά. Αυτό τον κατάλαβα. Είναι ο Βιερά. Οκ, είναι τώρα κάτι παράξενο που ούτε εγώ δεν κατάλαβα. Άκουσα ένα Κριστιάνο Ρονάλντο. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε να βάλουμε Βιερά. Κάτσε να δούμε αν έχουμε Βιερά. Και... κάτσε. Δεν νομίζω. Hero δεν είναι Βιερά. Ναι, νομίζω Hero είναι. Όχι, δεν έχουμε Βιερά. Όχι, δεν έχουμε. Πάμε να πάρουμε. Ναι, λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε τον Βιερά μας. Λέω να πάρουμε αυτόν, που είναι και τέλειος. Μ' αρέσει εμένα πολύ δηλαδή. Βιερά. 9 εκατομμύρια coins. Καλώς όρισες στην ομάδα. Λοιπόν, παιδιά, δεν μπαίνεται αυτός, ούτε αυτός ο Βιερά. Θα βάλουμε έναν χειρότερο Βιερά δηλαδή. Δυστυχώς. Τον απλό, γιατί αυτός... Θα πάρω αυτόν και τον απλό. Για να δω ποιος θα πάρθει πρώτος, εντάξει. Άμα πάρθει ο άλλος θα είστε πολύ τυχεροί. Α, ναι, γιατί δεν σας είπα. Μετά θα παίξω... ωραία. Μετά θα παίξω και ένα μάτς. Και άμα χάσω, θα πρέπει να κάνω discard αυτό τον αγαπημένο παίκτη. Αυτόν, άμα βάλει ο Εμπαπέ... Ένα λεπτό. Άμα... Κάτσε, θα το πάω από την αρχή. Λοιπόν, φτιάχνω την ομάδα του Εμπαπέ. Ο Εμπαπέ φτιάχνει την ομάδα. Μου λέει. Ωραία. Εγώ βάζω παίκτες. Κάτσε να τον πάρω. Λοιπόν, και άμα βάλει τον εαυτό του, θα διαγράψω τον εαυτό του. Εντάξει, καταλάβατε. Άμα δεν βάλει τον εαυτό του, θα διαγράψω, ξέρω εγώ, τον καλύτερο παίκτη της ομάδας μου. Αυτό εννοώ. Εντάξει. Και πρέπει να καταφέρω να βάλω μια κεφαλιά. Εντάξει. Πάμε να βάλουμε τον Βιερά στην ομάδα. Ναι, λοιπόν, πάμε. Βιερά. Α, και πάλι 88 πάει. Οκ, εντάξει, 83 overall όμως. Ανεβαίνουμε, τώρα πάμε στα 3 κανόνια. Εκεί πέρα θα ξοδέψουμε λεφτά. Πάμε.
Λοιπόν, πάμε. Θα το πήγα λίγο πίσω, φίλες. Λιονέλ Μέση. Ναι. Πάμε λίγο. Πάμε να βάλουμε έναν Λιονέλ Μέση. Ναι ρε φίλε. Καταρχάς πάμε να δούμε άμα έχω Λιονέλ Μέση. Έχω και Ρονάλντο, αυτό είναι πολύ καλό. Άμα βάλει Ρονάλντο, ξέρω εγώ. Μέση, οκ, ναι, έχω. Μια χαρά βάλαμε και τον Μέση, 85 overall. Δεν ξέρω, απλά μου αρέσει να είμαι καλό overall, γιατί οι αντίπαλοι μου θα είναι, ξέρω εγώ, 100 overall. Και είναι λίγο μεγάλη διαφορά. Και χρειάζομαι καλό overall. Έως τώρα έχουμε όχι χρυσή κάρτα, τον Βιερά. Οκ, ναι, πάμε στον επόμενο. Λοιπόν. Left wing τον Εμπαπέ. Οκ, εντάξει. Τον έχουμε στην δικιά του ομάδα. Αυτός πρέπει να βάλει την κεφαλιά και μπορεί να τον κάνουμε και discard. Αυτό δεν το θέλουμε. Πάμε να τον βάλουμε. Λοιπόν, έχω έναν 90 Εμπαπέ. Αλλά λέω να πάρω κάποιο καλύτερο Εμπαπέ. Εσύ τι λέτε? Καταρχάς αυτός δεν παίζει καν left wing. Ναι, σίγουρα θα πάρω καλύτερο Εμπαπέ. Πάω τώρα. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα πολλούς Εμπαπέ. Λέω, παιδιά, αυτό είναι κάτι που ξέρω και ξέρω ότι όντως ισχύει και είναι καλό, πιστεύω. Αλλά καθίστε λίγο να δούμε τις κάρτες του Εμπαπέ να το κάνω αυτό. Λοιπόν, όχι. Εμπαπέ πουθενά έως τώρα. Ναι, ο Εμπαπέ έχει πανάκριβες και πολύ μεγάλες σε rated κάρτες. Χρειαζόμαστε παραίτητ, αλλά δεν μπορούμε να πάρουμε τις πολύ μεγάλες κάρτες. Γι' αυτό το λόγο θα πάρουμε τον απλά Εμπαπέ, απλά με αναβάθμιση. Δεν ξέρω αν θα κάνει πολύ ώρα να πάρθει. Παρ' όλα αυτά εγώ τον χρειάζομαι, γι' αυτό το κάνω έτσι. Άμα κάνει πάρα πολύ ώρα θα τον βγάλω από εκεί και θα τον πάρω κανονικά. Εντάξει, 7 εκατομμύρια coins, Εμπαπέ, το αγόρι μας που φτιάχνουμε την ομάδα σήμερα. Καλώς όρισες περίπου. Παιδιά, από ό,τι βλέπετε ακόμη δεν έχει πάρθει και θα πάρουμε από ό,τι βλέπω τον απλό Εμπαπέ. Πάμε μια γρήγορη. Ναι. Εμπαπέ. Νάτος. 3 εκατομμύρια. Καλώς όρισες Εμπαπέ. Το κακό είναι ότι αυτός ο Εμπαπέ δεν παίζει left wing. Αλλά δεν πειράζει. Πάμε να δούμε. Παιδιά, έχω πάρει 2 Εμπαπέ να δω πότε θα πάρθουνε και δεν παίρνονται ρε φίλε. Θα περιμένω λίγη ώρα ακόμα και θα σου... Παιδιά, όχι, δεν περνούνται με τίποτα. Θα βάλω τον άλλο Εμπαπέ και ας πάει 85 βερά, δεν πειράζει. Δεν μπορώ άλλο. Μα δεν γίνεται. Λοιπόν, 90 βερά Εμπαπέ, πάσω εδώ πέρα 85. Πάμε να δούμε το τελευταίο παίκτη και μετά να παίξουμε το μάτς. Λοιπόν. Ναι, κεφαλιά θέλουμε. Ρονάλντο χρειαζόμαστε. Πάμε να βάλουμε έναν CR7. Από ό,τι είδαμε και πριν, έχω CR7, 88, αλλά και πάλι έχω. Λοιπόν, πού είναι? Νάτος. CR7, 89 overall. Μια χαρά. Και αυτή είναι η ομάδα μας. Πάμε να παίξουμε τώρα το μάτς. Λοιπόν, μπήκαμε στο μάτς σχεδόν. Ο άλλος έχει καλή ομάδα, δεν έχει τέλεια. Αλλά εγώ έχω Buffon στο θέμα, αποκλείεται να μου βάλει γκολ. Η ομάδα μου. Παοκάρα.
Και η ομάδα του έχει και αυτός Κριστιάνο Ρονάλντο, Μπέλιγχαμ, έχει καλό τερματοφύλακα. Αλλά και πάλι εγώ θα το κερδίσω. Θα το δείτε. Όπα. Όχι. Μπράβο ρε Βιέρα. Βιέρα κάνει πάσα. Μέση. Μπέλιγχαμ. Ήσυχο. Μπέλιγχαμ. Ναι ρε Μπέλιγχαμ. Αλλά εμείς χρειαζόμαστε κεφαλιά. Οκ, έχουμε το προβάδισμα. Πρέπει να νικήσουμε το μάτς, αλλά θέλει κεφαλιά. Ωραία, συνεχίζουμε. Έχει την αντεπίθεση, μπράβο. Όχι, Μπέλιγχαμ. Πάρ' το τι. Μαρκίνιος, όχι. Πού είναι ο Μαλντίνι. Μπράβο ρε Μαλντίνι. Ωραία, μέση. Όχι. Λοιπόν. Όχι. Φάουλ. Ναι, κίτρινη, κόκκινη. Κάτσε λίγο. Θέλω το δομείο. Θα το δείξει. Δεν το δείχνει, τέλος πάντων. Πισινό τάκλιν ήταν, εντάξει, λογικό να μου το δώσει. Κίτρινη. Όχι. Μπέλιγχαμ. Κάρλος. Μπράβο ρε Ρομπέρτο. Ρονάλντο. Μέση. Έλα ρε Μέση. Μπέλιγχαμ. Μέση. Ελάτε για κεφαλιά. Έλα, όχι, λάθος πάσα. Όχι ρε φίλε, όχι. Λάθος πάσα. Όπα, ωραία, Βιέρα, μπράβο. Τελείωσε το πρώτο ημίχρονο, 1-0 κερδίζουμε, δεν έχουμε κάνει τη κεφαλιά και δεν θέλω να κάνω discard τον Εμπαπέ. Είδατε, ο Εμπαπέ δεν παίρνεται. Γι' αυτό δεν θέλω να μην έχω κανέναν Εμπαπέ. Ρονάλντο, με πέρασε. Όχι. Μπράβο ρε Βιέρα από πριν. Είσαι τέλειος. Μέση. Περίμενε. Κάνε. Βιέρα, όχι. Κακή πάσα Μέση. Έλα βρες Μέση. Όπου τώρα αυτός έχει επίθεση. Μαρκίνιος. Όχι, έφυγε. Ζιντάν. Πορτοκάλος. Μπράβο ρε Κάρλος. Ρονάλντο. Όχι. Μπέλιγχαμ. Δεν μπορώ. Μπράβο ρε Μαλντίνι. Είναι και αυτού η άμυνα και η δικιά μου άμυνα είναι πολύ καλές. Παρ' όλα αυτά όμως η δικιά μου είναι καλύτερη. Βιέρα, έλα. Βιέρα για την κεφαλιά. Ρονάλντο. Όχι ρε Ρονάλντο. Ωραία, έχουμε κόρνερ. Εδώ πέρα θέλουμε κεφαλιά. Όχι, με κόψε. Μαρκίνιος. Ρομπέρτο Κάρλος. Ναι ρε Κάρλος. Όχι. Δεν έχω άμυνα. Μπράβο ρε Μαλντίνι. Μπράβο. Βιεράκια Μαλντίνι, ό,τι καλύτερο. Μπαπέ. Έλα, όχι. Μπαπέ. Ρονάλντο. Καλά τώρα που μπορώ. Κάνε ένα. Easy goal Ρονάλντο. Easy goal. Σου το 4. Τέλος πάντων. Πάμε. Βιέρα, έλα. Όχι, δεν πέρασε ποδίτσα. Μαρκίνιος, μπράβο. Μπέλιγχαμ. Μέση. Μπέλιγχαμ. Όχι. Φάουλ. Όχι, κάνω discard Εμπαπέ. Όχι ρε φίλε. Δεν καταφέραμε το challenge, πρέπει να κάνουμε discard τον Εμπαπέ. Νάτος εδώ Εμπαπέ. Πάμε. Αντίο Εμπαπέ. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, δεν καταφέραμε να κάνουμε το challenge. Θα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.